στο βήμα τον συνάδελφο, τον αντιδήμαρχο Λουτρακίου Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων, τον συνάδελφο τον Θανάση το Μουζάκη, ο οποίος είναι και εργαζόμενος στο καζίνο Λουτρακίου. Συναδέλφισες και συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι, Γιάννη, Δημήτρη, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το απερχόμενο Διοικητικό Συμβούλιο του για την πρόσκληση να παραβρεθώ στο 12ο εκλογοαπολογιστικό συνέδριο της Ομοσπονδίας μας. Και επί ευκαιρία εδώ θα ήθελα να σας μεταφέρω και τους χαιρετισμούς του Δημάρχου Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων, κύριου Λογοθέτη Κωνσταντίνου, ο οποίος λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να παρευρεθεί κοντά μας μετά και από την πρόσκλησή σας. Βέβαια, με τη σειρά μου θα ήθελα να ευχηθώ και εγώ χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία και ευτυχία για εσάς και τις οικογένειές σας και να ευχηθούμε ο Θεός να μας οπλίσει με δύναμη να ξεπεράσουμε τα δύσκολα που έρχονται. Ως πρώην συνδικαλιστής για αρκετά χρόνια στο καζίνο του Λουτρακίου και ως μέλος στο επιχειρησιακό σωματείο και ως μέλος της Ομοσπονδίας, με αρκετούς συναδέλφους που είναι παρευρισκόμενοι εδώ, και πριν ασχοληθώ με την τοπική αυτοδιοίκηση, έχω ζήσει από κοντά τους αγώνες που έχει δώσει το επιχειρησιακό σωματείο και η Ομοσπονδία μαζί. Αγώνες οι οποίοι πραγματικά απέδωσαν καρπούς, μέχρι που ήρθαν τα καταστροφικά μνημόνια, τα μνημόνια εξαθλίωσης και πείνας για όλους τους εργαζομένους, τα οποία με την εφαρμογή τους έφεραν πολλά προβλήματα στο συνδικαλιστικό κίνημα και έχοντας σκοπό να το καταστήσουν ανήμπορο, να διεκδικήσει τα δίκαια των εργαζομένων και να μειώσει τα ήδη κεκτημένα δικαιώματα, τα ίδια αποκτημένα δικαιώματά τους, που είχαν οι εργαζόμενοι, που είχαν αποκτήσει με αγώνες και θυσίες πολλών χρόνων. Τώρα, συνάδελφοι, είναι η επιτακτική ανάγκη, περισσότερο από κάθε άλλη φορά, η ενότητα και η συνεχής εγρήγορση να γίνει αυτός σκοπός. Ενότητα της οποίας πραγματικά τα αποτελέσματα φάνηκαν τους πρώτους μήνες του 12 στο καζίνο του Λουτρακίου, όταν η εταιρεία ζήτησε 300 απολύσεις και μεγάλες μειώσεις μισθών. Τα είδαμε άλλωστε και στο βίντεο. Και μάλιστα όλα αυτά να γίνουν με τη σύμφωνη γνώμη των συνδικαλιστών. Το επιχειρησιακό σωματείο τότε, με τη βοήθεια της Ομοσπονδίας, του Εργατικού Κέντρου, της ΓΕΣΕΕ, αλλά και του Δημάρχου μας, του Δήμου, του κ. Λογοθέτη Κωνσταντίνου, με το Δημοτικό Συμβούλιο, έδωσαν τιτάνιο αγώνα για την υπογραφή μιας αξιοπρεπούς συλλογικής σύμβασης εργασίας. Επίσης, ο κύριος Δήμαρχος με το Δημοτικό Συμβούλιο, την ώρα που η χώρα με τον νόμο για τα φρουτάκια θα γινόταν ένα απέραντο καζίνο, έστειλε ψήφισμα διαμαρτυρίας στη Βουλή των Ελλήνων. Συνάδελφοι, πραγματικά οι συνθήκες που ζούμε είναι πρωτόγνωρες, με ένα εργασιακό μεσαίωνα σε άνθηση, με τα ποσοστά κατάθλιψης αυξημένα και οι απόπειρες αυτοκτονίας σε έξαρση. Και θα ήθελα εδώ να σας μεταφέρω κάποιες εμπειρίες από το καινούριο μου μετερίζει που ζω ως αντιδήμαρχος στο προσωπικό του Δήμου. Ξέρετε, και τα έχουμε δει όλοι, στους Δήμους, όλοι οι εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή ζουν το δικό τους Γολγοθά. Με μειώσεις μισθών, διαθεσιμότητες, περικοπές δώρων, απολύσεις, μετατάξεις, εκτός από τον ιδιωτικό τομέα βέβαια. Και ενώ το 2010 οι κύριοι αυτοί θέλησαν να εφαρμόσουν έναν ανέτοιμο καλλικράτη, αποκεντρώνοντας τις αρμοδιότητες της κεντρικής διοίκησης προς τους Δήμους, μειώνοντας τους Δήμους, περισσότερα προβλήματα δημιουργήσαν παρά έζησαν. Πολλοί Δήμοι είναι στα πρόθυρα της χρεοκοπίας, πολλοί εργαζόμενοι είναι με τον απόδι έξω από τους Δήμους και όλα αυτά μαζί τι δημιούργησαν? Δημιούργησαν ανασφάλεια,
και ένα περιβάλλον για εργασία με αρνητικό αντίκτυπο. Και είπα και βέβαια αυτό σημαίνει και στον ιδιωτικό τομέα. Θα πρέπει λοιπόν και εφόσον όλοι οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα και στο δημόσιο τομέα και βρίσκονται στην ίδια μοίρα και βιώνουν ένα αβέβαιο εργασιακό μέλλον, τα τριτοβάθμια συνδικαλιστικά κινήματα και η ΓΕΣΕΕ και η ΑΔΔ να εντείνουν τις προσπάθειές τους, να συνεργαστούν πιο στενά, πέρα από κομματικές σκοπιμότητες, για να ξανακερδιθούν τα ήδη χαμένα δικαιώματα των εργαζομένων. Θα ήθελα τέλος να ευχηθώ καλή επιτυχία στις διαδικασίες του συνεδρίου και καλή δύναμη στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο που θα προκύψει από αυτό. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε τον Θανάση Μουζάκη, τον συνάδελφο, πρώτα απ' όλα, και τον Δήμαρχο Λουτρακίου.